Δηλαδή μαγειρική της Ιδονής, έτσι. Έλα, ρίξε βίντεο Ιδονική μαγειρική, να τους του μπώσουμε λίγο μέσα. Ο έρωτας περνάει από το στομάχι. Δεν το κάνω εγώ το χάμπι άμα έχεις παϊδάκια. Λοιπόν, ξεκινηθείτε στην κουζίνα. Το τρως, το ξανατρως, το ξανατρως και δεν το βαριέσαι. Μπορεί να τη φάμε από το πρωί ως το βράδυ, μπορούμε να τη φάμε ως πρωινό. Δεν τελείωσε! Μπορούμε να τη φάμε ως μεσημεριανό. Δεν τελείωσε! Μπορούμε να τη φάμε ως ό,τι θέλουμε. Αποφασίστε επιτέλους να τελειώσουν. Να την τρως και να πώς θα Ναι, ρε παιδί, ναι, λίγο να σε ενδυνιώσεις. Καλά το κάνω. Καλά το κάνεις. Δεν το έκανα καλά. Αν ανοίξουμε τα ποδαράκια του να... Ιδονίζεστε! Ωραία η καβάλα. Έλα, τελείωσες γρήγορα εσύ. Χώνω ή ένα δαχτυλάκι. Τώρα μπορεί κάποιος να θέλει να το κάνει σπίτι του. Όπως έβαλες εσύ. Πω, κατεβαίνει κάτω, λουτς. Το νιώθεις όλο μαζί που το τρως. Μα να το τρως και να μου γκρίζεις. Σπρώχνω από εδώ και βγαίνει πίσω. Να Απαλή και τρυφερή. Α, είναι πολύ μαλακή. Είναι τεράστιο, είναι πάρα πολύ μεγάλο. Σε παρακαλώ, ρε. Τώρα μιλάμε για το φαγητό όλων των εποχών. Είμαστε έτοιμοι να το βάλουμε, λες. Να μην σηκωθεί. Α, να μην σηκωθεί. Χίστο, το χίνο. Θα βοηθήσω, εγώ θα του τον πόνο, έλα. Εσείς, ωραία. Αχ, εσύ τι μου έκανες πραγματικά, δεν το περίμενα. Το κοτόπουλο, η γυναίκα και το κοντρόλ στο μου χέρι.